μακρινή κομιτεία του Μπλέρση ζούσε ο μικρός Φρεντ με τον πατέρα του Μπόρις. Ο Φρεντ αγαπούσε πολύ τον πατέρα του, όμως ο χρόνος που είχε εκείνος για το γιο του ήταν ελάχιστος. Ο Μπόρις ήταν ένας λαμπρός επιστήμονας και δούλευε για τον κύριο Κλέρκ. Η εταιρεία του κυρίου Κλέρκ κατασκεύαζε συσκευές προηγμένης τεχνολογίας. Ως επιχειρηματίας, ο Κλέρκ ήταν πολύ αυστηρός. Για εκείνον, ο χρόνος ήταν χρήμα. Φιλίες δεν είχε. Παραπάνω από 4 εργοστάσια δούλευαν για την εταιρεία του Κλέρκ. Ο Μπόρις ήταν ένας από τους υπαλλήλους του. Με τον Κλέρκ δεν είχε πρόβλημα, ίσα-ίσα. Για όσα χρόνια δούλευε ο Μπόρις εκείνον, η συνεργασία ήταν μεταξύ τους πολύ δυνατή. Όση δουλειά έβγαζαν όλα τα εργοστάσια μαζί, ο Μπόρις την έβγαζε μόνος του. Αυτός ήταν και ο λόγος που ο μικρός τότε Φρεντ δεν έβλεπε ούτε λεπτό τον πατέρα του. Ο Φρεντ ήταν 10 ετών όταν η φήμη του πατέρα του για την ευφυΐα του και την ευρηματικότητά του είχε φτάσει μέχρι και το σπίτι του πλουσιότερου κόμι του Μπλέρση. Ο κόμι Σιρτ ήταν εκείνος που ανακάλυψε τον σπουδαίο επιστήμονα Μπόρις Σάνστον. Ο Μπόρις ήταν πραγματικά ενθουσιασμένος, αφού ο ίδιος ο Ιρτ τον κάλεσε στο αρχοντικό του για να δειπνήσουν μαζί. Στο γεύμα, ο Ιρτ ζήτησε από τον Μπόρις να εγκαταλείψει την εταιρεία του Κλέρκ. Όμως εκείνος ήταν αρκετά ικανοποιημένος από το αφεντικό του και αρνήθηκε. Αυτός ο άνθρωπος είναι απλά απατεώνας. Σε εκμεταλλεύεται. Δουλεύεις ώρες, Μπόρις, ώρες που ούτε στο ελάχιστο πληρώνεσαι. Ούτε τον γιο σου δεν προλαβαίνεις να δεις. Ο Μπόρις άρχισε να καταλαβαίνει πως ο κόμις δεν είχε τόσο άδικο τελικά. Σου έχω νέα, Μπόρις. Φεύγεις από τον απατεώνα τον Κλέρκ. Δουλεύεις από εδώ και πέρα για μένα. Αφήνεις το σπίτι σου. Θα πάρεις το γιο σου και θα μείνεις εδώ, κοντά στη δική μου έπαυλη. Είναι ένα πανέμορφο σπίτι αυτό στο οποίο θα μείνεις. Εκεί μέσα θα τρως, θα κοιμάσαι, θα βλέπεις το γιο σου όποτε θέλεις, μιας και εκεί θα δουλεύεις κιόλας. Το σπίτι είναι ολόκληρο ανάκτορο. Έχει 5 υπνοδωμάτια, 1 τραπεζαρία, 3 σαλόνια και φυσικά ένα μεγάλο υπόγειο. Εκεί θα είναι το εργαστήρι σου. Σου δίνω το σπίτι αυτό, τον χρόνο που έχασες με το γιο σου, θα τον κερδίσεις πίσω και θα δουλεύεις για μένα με τα διπλάσια χρήματα. Ο Μπόρις ενθουσιάστηκε. Θα μπορούσε να είναι ένας επιτυχημένος επιστήμονας που θα δουλεύει για τον πλουσιότερο κόμι της Μπλέρση. Όμως, αυτό που θα σου ζητήσω, Μπόρις, δεν είναι κάτι απλό. Δεν είναι κάτι που έχεις ήδη δουλέψει. Δεν το πολυσκέφτηκε και δέχτηκε την προσφορά. Μόλις τέλειωσε το γεύμα, τον πήγε στη βιβλιοθήκη της έπαυλής του. Του έδειξε ένα κάδρο. Ήτανε μία γυναίκα, η Βαΐν. Θέλω μία χρονομηχανή. Θέλω να γίνω νέος. Θέλω να γυρίσω πίσω, Μπόρις. Το καταλαβαίνεις? Θέλω να γυρίσω πίσω και να την βρω. Πάρε όσο χρόνο θέλεις. Έχεις όλο το χρόνο μπροστά σου. Θα αποτύχεις μόνο αν ο δικός μου χαμός, ο δικός μου θάνατος προλάβει τη μηχανή σου. Λοιπόν, ο χρόνος σου εναντίον του δικού μου χρόνου. Άκουσε όμως καλά. Τώρα δουλεύεις πια για εμένα και η αποστολή σου είναι δύσκολη. Περιμένω αποτελέσματα μέχρι πριν τη δύση μου. Για εμένα αυτό το ταξίδι στο παρελθόν είναι το μεγάλο μου στοίχημα. Το χρωστάω στη Βαΐν. Μη με απογοητεύσεις. Να θυμάσαι, ό,τι προλάβεις μέχρι να κλείσω τα μάτια μου, αλλιώς ό,τι σου χάρισα απλόχερα θα στα πάρω πίσω και θα φροντίσω να μείνεις στην ιστορία όσο πιο αποτυχημένος επιστήμονας της Μπλέρση. Ο Μπόρις ήταν σίγουρος πως θα μπορούσε να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του Ιρτ. Την επόμενη κιόλας μέρα, ο Κλέρκ και η εταιρεία του ήταν απλά παρελθόν. Μπαμπάς και γιος πήγανε στο νέο του σπίτι. Ήταν ένα πανέμορφο σπίτι. Ένα επιβλητικό σαλόνι και ένας μεγάλος διάδρομος που οδηγούσε στα δωμάτια. Στον τοίχο του διαδρόμου ήταν και το πορτρέτο της Βαΐν. Ήταν πολύ όμορφη. Ο Μπόρις πήγε και στο γραφείο. Ένας πραγματικά επιβλητικός χώρος με μία τεράστια βιβλιοθήκη. Ο κόμις είχε πει στον Μπόρις για το κόκκινο βιβλίο της βιβλιοθήκης. Όταν εκείνος ανασήκωσε το βιβλίο, η βιβλιοθήκη υποχώρησε μπροστά στα μάτια του και
και στα μάτια του μικρού Φρεντ. Μια μυστική καταπακτή. Μπήκαν μέσα και οι δυο. Σκοτεινά σκαλιά που οδηγούσαν στο υπόγειο. Φτάνοντας στα άδυτα του μεγαλοπρεπούς οικίματος, υπήρχε ένας τεράστιος καθρέφτης. Στη συνέχεια του διαδρόμου ήταν το εργαστήρι. Ο Μπόρις δεν πίστευε στα μάτια του. Για πολλά χρόνια σε εκείνο το εργαστήρι αφιερώθηκε ο Μπόρις προσπαθώντας να πετύχει το ακατόρθωτο, την μεγαλύτερη πρόκληση που του είχε ανατεθεί. Ο Κόμις Σίρτ ήταν υπομονετικός. Ήξερε πόσο δύσκολο ήταν αυτό που ζητούσε. Ζητούσε μια χρονομηχανή και με έναν τρόπο να γυρίσει και να βρει εκείνο το κορίτσι του κάδρου. Ο Φρεντ δεν μπορούσε καθόλου να βλέπει πια τον μπαμπά του, μιας και η δουλειά του τον είχε συνεπάρει. Ξυπνούσε, έτρωγε και κοιμόταν σε εκείνο το εργαστήρι. Έβλεπε τον εαυτό του σε εκείνον τον καθρέφτη στο υπόγειο, μέρα με τη μέρα να αλλάζει. Εκείνο το μεγαλοεπίβολο σχέδιο και εκείνη η φωτογραφία αυτού του κοριτσιού τον είχαν στοιχιώσει. 10 χρόνια πέρασαν και το μόνο που είχε κατορθώσει να κατασκευάσει ήταν ένα μεγάλο ρολόι. Αυτό ήταν το κατόρθωμά του. Ο Φρεντ είχε μεγαλώσει πια και έφυγε μακριά. Είχε ορκιστεί ότι θα έκανε μία ζωή μακριά από τα προβλήματα του πατέρα του που προσπαθούσε απλώς να νικήσει τον χρόνο. Ο Μπόρις την ίδια στιγμή αιμονικά επέμενε στο σχέδιο. Όσο περνούσε ο καιρός, τόσο επέμενε. Πίστεψε πως εκείνο το ρολόι που κατασκεύασε ήταν επιτέλους η λύση του γρίφου. Όταν όμως φώναξε το γέρο πια ακόμη να δει το επίτευγμά του, το αποτέλεσμα ήταν απογοητευτικό. Ο Κόμις του είπε πως ο χρόνος και για τους δυο μετρά αντίστροφα. Δεν του έμενε πολλή ζωή ακόμη και για τον Μπόρις η καριέρα του είχε φτάσει στο τέλος της. Σε εμπιστεύτηκα, Μπόρις. Τελικά ήσουν ένα τίποτα. Ένα τσιράκι του γέρο Κλέρκ. Έχασα πολύ χρόνο με το να σε περιμένω και ο χρόνος είναι αμήλικτος. Τώρα θα δεις πόσο αμήλικτος είμαι κι εγώ. Μόλις φύγω κι εγώ από αυτόν τον κόσμο και πάρω μαζί μου εκείνο το μαράζι, θα χάσεις ό,τι σου έδωσα και ό,τι έχτιζες χρόνια τώρα. Αυτή ήταν η συμφωνία και αυτό σου αξίζει. Αυτά ήταν τα τελευταία λόγια του Κόμιρτ. Αυτά τα λόγια που πλήγωσαν ανεπανόρθωτα τον Μπόρις. Εκείνος είχε θυσιάσει σχεδόν όλη του τη ζωή στην επιστήμη. Αφιερώθηκε ολοκληρωτικά για 10 χρόνια στην τρέλα του Ιρτ. Και τώρα όλα πια θα κατέρεαν. Για μέρες δούλευε στο εργαστήριο χωρίς καν να κοιμάται, χωρίς να τρώει. Και το μόνο που μπορούσε να δει ήταν το κουρασμένο είδωλό του σε εκείνον τον καθρέφτη του υπογείου. Έβλεπε τον χρόνο να χτυπά αλίπητα. Τικ-τακ, τικ-τακ. Τελικά ο Μπόρις εξαντλήθηκε. Από την κούραση και την απογοήτευση χάθηκε εκείνος πριν από τον Κόμι. Τα νέα για το χαμό του πιο σπουδαίου επιστήμονα της Κομιτείας κυκλοφόρησαν πέρα από την πλεύση. Δεν άρχισαν να φτάσουν στα αυτιά του νεαρού Φρεντ. Ο ίδιος ο Φρεντ δεν είχε τίποτα να θυμάται από τον πατέρα του, παρά μόνο εκείνο το σπίτι, εκείνη τη βιβλιοθήκη. Ένα βράδυ έφτασε έξω από την έπαυλη του Ιρντ να του ζητήσει χάρη. Ήθελε να τον παρακαλέσει να μην πάρει πίσω τα πάντα, τώρα που απέτυχε ο πατέρας του. Ήθελε να θυμάται κάτι από εκείνον. Έστω τη βιβλιοθήκη. Ας έπαιρνε όλο το σπίτι, όχι όμως τη βιβλιοθήκη που τη λάτρευε. Ήταν το μοναδικό πράγμα που είχε μείνει από τον πατέρα του. Ο Ιρντ δεν δέχτηκε καν να του μιλήσει. Έτσι ο Φρεντ αποφάσισε να σώσει τις μνήμες του, να σώσει τη μνήμη του πατέρα του. Αν και ορκίστηκε να ζήσει μακριά από την επιστήμη που του στέρισε την πατρική αγάπη, αποφάσισε πως μόνο ολοκληρώνοντας το σχέδιο του πατέρα του θα καταφέρει να τον κρατήσει ζωντανό μέσα του. Μετά από 10 χρόνια ξαναμπήκε στο σπίτι. Επέστρεψε στην Κομιτεία και ήταν αποφασισμένος να ρηχτεί στη δουλειά. Δεν ήξερε πολλά από τεχνολογία και επιστήμη. Όμως παρακολουθούσε πολλές φορές τον πατέρα του που το συμβούλευε πάντα να ανατρέχει για ό,τι χρειάζεται στη βιβλιοθήκη. Έτσι έκανε και τώρα. Έτρεξε στη βιβλιοθήκη με όλα τα βιβλία και τις σημειώσεις του Μπόρις. Αυτή η βιβλιοθήκη
Ήταν σαν να είχε τη μιλιά του πατέρα του. Ώρες νόμιζε πως το ίδιο το έπιπλο τον κοιτάει με το βλέμμα του αυστηρού πατέρα. Ξοδεύοντας όλες του τις μέρες και ώρες διαβάζοντας και ψάχνοντας, ο Φρεντ ένιωθε τόσο κοντά στον πατέρα του. Ίσως έτσι να προσπαθούσε να κερδίσει πίσω το χαμένο χρόνο. Οι μέρες περνούσαν και το όραμα του κόμι Ήρτ σαν κατάρα κληρονομήθηκε από το γιο του Μπόρις. Τώρα πια ο Φρεντ ήταν εκείνος που ήταν κλεισμένος σε εκείνο το εργαστήρι και πάλευε για εκείνη την μηχανή. Όλα πια είχαν αντιστραφεί, είχαν αλλάξει. Ο καθρέφτης στο υπόγειο τον έδειχνε μεγάλο πια. Έβλεπε τον εαυτό του και στο είδωλό του έβλεπε τον ίδιο του τον πατέρα. Είχε γίνει σαν αυτόν. Μέρες και νύχτες εκείνο το εργαστήρι. Δεν συναντούσε άνθρωπο. Άρχισε να τρελαίνεται. Όπως και ο πατέρας του, άρχισε να μιλά με το πορτρέτο εκείνης της κοπέλας στο διάδρομο. Ένα βράδυ που είχε μείνει μέχρι αργά στη βιβλιοθήκη, προσπαθώντας να διαβάσει ένα βιβλίο για τον χωροχρόνο, τα μάτια του κλείνανε από την κούραση. Άκουσε θόρυβο από το υπόγειο. Κατέβηκε. Στάθηκε στον καθρέφτη και είδε. Είδε κάτι περίεργο. Το είδωλο μιας γριάς γυναίκας. Σαν φάντασμα. Την ίδια στιγμή ξύπνησε πάνω στο γραφείο. Όνειρο. Περίεργο όνειρο. Έριξε λίγο νερό στο πρόσωπό του και αποφάσισε να κατέβει κάτω. Πήγε στον καθρέφτη και τότε ο καθρέφτης με μια περίεργη δύναμη τον τραβούσε μέσα του. Ένα παράξενο σφύριγμα, μια μελωδία, ένα περίεργο άρωμα τον υπνώτιζαν και τον οδηγούσαν μέσα στον καθρέφτη. Ταξίδεψε πίσω. Είδε όλη τη ζωή να περνά μπροστά από τα μάτια του. Άκουσε τον όρκο που είχε δώσει. Εγώ θα ζήσω. Το ορκίζομαι. Θα ζήσω, θα ονειρευτώ, θα αγαπήσω και θα αγαπηθώ. Τίποτα από όσα ορκίστηκε δεν ζούσε τον τελευταίο καιρό. Είπε ψέματα στον ίδιο του τον εαυτό. Ξαφνικά είδε το πορτρέτο της Βαΐν. Τον κοιτούσε. Ήταν σχεδόν ζωντανή. Άρχισε να πιστεύει πως τελικά τα κατάφερε. Ταξίδεψε στο χρόνο και η Βαΐν ήταν ζωντανή. Η Βαΐν όμως άρχισε να αλλάζει. Θύμιζε πια εκείνη τη γριά που είδε στον καθρέφτη. Την έβλεπε να αλλάζει. Έβλεπε το χρόνο να τη χτυπά και να μαραίνεται σαν τριαντάφυλλο. Ο πατέρας σου και ο Ήρτ θυσίασαν τη ζωή τους όλοι για να αποδείξουν το τίποτα. Θυσίασαν τον χρόνο που σαν δώρο τους δόθηκε για να τον νικήσουν. Εσύ πίστευα πως θα τα καταφέρεις να τον κερδίσεις. Ορκίστηκες πως θα ζούσες το κάθε λεπτό. Τι κάνεις εδώ, Φρεντ? Παγιδεύτηκες κι εσύ στον χρόνο σε μια προσπάθεια να τον κερδίσεις. Ούτε εσύ θα καταφέρεις. Ούτε ο Μπόρις, ο μεγάλος επιστήμονας, κατάφερε να τον κερδίσει και ας τον ξόδεψε όλον σε αυτό το εργαστήρι. Αλλά και ο Κόμις. Ο Ήρτ είναι άλλος ένας δυστυχισμένος άντρας που το μόνο που ήλπιζε ήταν ο χρόνος να είναι πιο ευγενικός μαζί του. Ξέρεις σε πόσους είχε ζητήσει αυτή τη χρονομηχανή? Όλοι απέτυχαν. Ο Ήρτ ζούσε με τύψεις για τότε που ήμασταν νέοι. Ήταν σκληρός τότε. Προτιμούσε να εργάζεται σαν τον τρελό, να χτίσει την αμύθιτη περιουσία του και έχανε το σήμερα, το τώρα, το εμάς. Εγώ τον περίμενα για χρόνια. Έβλεπα τα νιάτα μου να χάνονται μέρα με τη μέρα, μέχρι που μια νύχτα κοιτάχτηκα στον καθρέφτη. Δεν ήμουν πια το κορίτσι του κάδρου. Χάθηκαν τα νιάτα μου περιμένοντάς τον. Χάθηκαν τα νιάτα μου μέχρι που χάθηκα κι εγώ. Ήθελε τη μηχανή για να ανατρέψει την ιστορία μας. Τι νόημα θα είχε? Ο χρόνος δεν γυρνά. Όλοι μας παίξαμε με τον χρόνο και χάσαμε από αυτόν. Φύγε μακριά από αυτό το σπίτι, από αυτή την καταραμένη βιβλιοθήκη, πριν δεις και εσύ τον εαυτό σου σε αυτόν τον καθρέφτη και τρομάξεις να τον αναγνωρίσεις. Ο Φρεντ ξύπνησε ταραγμένος. Βρέθηκε στο σπίτι του, στο παλιό του σπίτι.
Ξύπνησε και ήταν ακόμη 10 ετών. Όταν μίλησε στον πατέρα του για εκείνο το όνειρο και για τον Κόμι Ήρντ, ο Μπόρις τον καθησύχασε και του είπε πως δεν ήξερε κανέναν Κόμι Ήρντ προσωπικά. Όταν ξαφνικά ακούστηκε η πόρτα. Όταν άνοιξαν την πόρτα, μπαμπάς και γιος μπροστά τους είχαν ένα γράμμα υπογεγραμμένο από τον Κόμι Ήρντ. Ο Μπόρις έσκησε το γράμμα και την επόμενη μέρα παραιτήθηκε από την εταιρεία του Κλέρκ. Έτσι, μπαμπάς και γιος είχαν όλη τη ζωή μπροστά τους για να κερδίσουν το χαμένο χρόνο που τελικά ποτέ δεν θα γυρίσει πίσω.